Αναθεώρηση της πράσινης νομοθεσίας για τα καύσιμα στην ναυτιλία ζητούν από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή οι πλοιοκτήτες. Όπως υποστηρίζουν οι εκπρόσωποι της παγκόσμιας βιομηχανίας, οι στόχοι του κανονισμού FuelEU Maritime είναι αδύνατο να επιτευχθούν εντός των χρονοδιαγραμμάτων που ορίζουν οι Βρυξέλλες και κινδυνεύουν να γυρίσουν μπούμερανγκ για την ευρωπαϊκή οικονομία αλλά και για το περιβάλλον. I think they will be counterproductive for Europe themselves because most of our ports are becoming less competitive and therefore probably instead of calling our port they will be called North African or other ports and therefore we will lose business to the Europe and probably our fleet will be less competitive compared to other fleet. And probably I can say also that since shipping is the most competitive way of transport, we are probably removing back some of the successful business that is moving by ship will go back probably on land and will be more polluting. Οι φορείς της παγκόσμιας ναυτιλίας ζητούν κοινούς κανόνες σε παγκόσμιο και όχι σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Όπως τόνισαν στο 14ο ετήσιο φόρουμ για την επιχειρηματική αριστεία στην ναυτιλία που οργάνωσε η Capital Link, είναι αδύνατο να αντικαταστήσουν στο άμεσο μέλλον τα ορυκτά καύσιμα, καθώς δεν υπάρχουν προς το παρόν εναλλακτικές λύσεις. Σίγουρα θα χρειαστεί ένα σημαντικό extension για να μπορούν να πετυχθούν οι στόχοι. Φαντάζομαι ότι αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει ούτε αποφασιστεί ποια θα είναι η τεχνολογία του μέλλοντος. Το παράδειγμα που θα πρέπει κατά κάποιο τρόπο να μπορέσουμε είναι το παράδειγμα όταν έγιναν τα double-double πλοία. Εκεί δόθηκε μια ημερομηνία αρκετά μακρινή, δηλαδή έγινε κανονισμός το 1992 και δόθηκε μια δεκαετία τουλάχιστον ώστε τα πλοία να μπορέσουν να ακολουθήσουν αυτή τη τεχνολογία και ήταν κάτι που τελικά, παρόλο ότι υπήρχαν πολλές κριτικές, επετεύχθη ένας στόχος και μέσα σε μια 20ετία η αγορά των δεξαμενοπλοίων άλλαξε και το design άλλαξε. Τότε αυτό ήταν το design όσον αφορά το σκάφος. Τώρα μιλάμε για το design των μηχανών, στο οποίο ακόμα δεν γνωρίζουμε ποιο είναι το μέλλον. Ο κανονισμός FuelEU Maritime της Ευρωπαϊκής Ένωσης καθορίζει ανώτατα όρια ρήπων για τα μεγάλα εμπορικά πλοία συνολικής χωρητικότητας άνω των 5.000 κόρων που προσεγγίζουν τα ευρωπαϊκά λιμάνια, ανεξάρτητα από τη σημαία τους. Στόχος είναι η μείωση των ρήπων καταρχάς κατά 2% έως το 2025 και έως το 80% το 2050. Ultimately, everything goes back to the consumer. I suspect things as we move forward, as we begin to kind of move on this journey, I think things will be a little bit more expensive. Costs will ultimately be, basically passed on to the consumer. The challenge for industry, though, is to do it in the most efficient and effective way possible moving forward. Government's role has always been to quite frankly ensure that there's no catastrophic risk and then to incentivize through policy and other mechanisms innovation going forward. So governments have a big role in this process as we move towards net zero by 2050. Παράλληλα, οι πλοιοκτήτες προειδοποιούν ότι η βιαστική υιοθέτηση εναλλακτικών καυσίμων μπορεί να συνεπάγεται κινδύνους. For instance, we are defining for the use of ammonia criteria that are based on the exposure of the people and the acceptance of limits of exposures that are very tough in order to avoid that inadvertently people are exposed to that. And that's a matter that requires numerical calculations, simulations, a lot of digital sensors to avoid exposure of people to a toxic element like ammonia. Όπως προβλέπουν οι ευρωπαϊκές αποφάσεις, ο κανονισμός FuelEU Maritime θα τεθεί σε πλήρη ισχύ από την 1η Ιανουαρίου του 2025.